Ρε αδερφέ, είναι τόσο όμορφη, μου αρέσει τόσο πολύ, αλλά πραγματικά δεν ξέρω τι δουλειά κάνει. Πρέπει να έχει πάρα πολλά λεφτά, γιατί βλέπω όλα της τα highlights και είναι όλα από διαφορετικές χώρες. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Τι με προβληματίζει αυτό. Ρε εσύ, και τα stories της κάθε μέρα με νέα τσάντα. Μία με Gucci, μία Louis Vuitton, πολλά λουλούδια. Πολύ περίεργο. Καλά, ρε αδερφέ, μπορεί πολύ απλά να έχει πλούσιους γονείς. Όχι, το έχω τσακάρει ήδη. Ο πατέρας της είναι οδηγός τρακτέρ και η μαμά της μαζεύει χωράφια. Okay. Δεν νομίζω ότι οι γονείς της θα μπορούσαν να της πάρουν μια ολόκληρη τσάντα Louis Vuitton ή Gucci. Το να έχει έναν πολύ πλούσιο πρώην, το έχει σκεφτεί αυτό? Όχι, ο πρώην της ήταν αστρολόγος. Το τσέκαρα κι αυτό. Καλά, εντάξει. Άμα κάτσεις και δεις όλες τις selfies, είναι από τα καλύτερα, πιο ακριβά αυτοκίνητα. Mercedes, BMW, Porsche. Ρε εσύ, μήπως είναι... Ναι, μάλλον είναι αυτό που λες. Θα την πάρουμε τώρα τηλέφωνο να το εξακριβώσουμε. Γεια σου αγάπη μου. Έχω πάρει την απόφαση να χωρίσουμε επειδή έχω έρθει στο συμπέρασμα ότι κάνεις crypto trading και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ επικίνδυνο και δεν θέλω να είμαι μέρος αυτού. Τι? Είναι βίζιτα, πάει με άντρες για λεφτά. Εντάξει αγάπη μου, μου φύγε ένα βάρος. Ευχαριστώ, φιλάκια, θα τα πούμε μετά. Όλα καλά, όλα καλά.